Λοιπόν, τώρα θέμα υγείας. Ανοίγουμε, φίλες και φίλοι, παράθυρο. Θα δούμε την ορθοδοτική και την γναθοχειρουργική. Μια σχέση που αλλάζει ζωές. Θα δούμε πολλά πράγματα που έχουν να κάνουν με τοποθέτηση αυτά, σιδεράκια, ενήλικες, παιδιά. Θα δούμε πότε πάμε στον ορθοδοτικό μας. Και σήμερα μαζί μας είναι ο δόκτωρ Χριστόδουλος ο Λάσπος, ορθοδοτικός, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο εδώ της Λευκωσίας. Γιατρέ μου, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ. Δεν το συζητάω τώρα. Έχω φέρει τον κορυφαίο εδώ πέρα. Αυτά δεν συζητάμε. Αυτά είναι αδιαπραγμάτευτα. Λοιπόν, σχέση που αλλάζει ζωές. Γιατί αλλάζει ζωές? Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Η ορθοδοντική σε σχέση με τη γναθοχειρουργική, αυτό που κάνει είναι ότι θεραπεύει ουσιαστικά άτομα τα οποία γεννιούνται με κάποιο τύπου σκελετικές ανομαλίες ή σκελετικές δυσμορφίες, αν θέλετε. Άτομα τα οποία έχουν τέτοια προβλήματα ουσιαστικά έχουν προβλήματα αισθητικής, έχουν προβλήματα λειτουργικά, δηλαδή σωστής σύντησης, δηλαδή δεν μπορούν να φάνε σωστά. Οπότε η αλλαγή αυτή που κάνουμε σε αυτά τα άτομα ουσιαστικά αλλάζει τη ζωή τους και από το αισθητικό κομμάτι, αλλά και από το θέμα της σωστής λειτουργίας. Και ξέρεις, πολλές φορές το αισθητικό κομμάτι σου δίνει και αυτοπεποίθηση, που κάποιοι άνθρωποι δεν την έχουν. Κάποιοι φοβόνται να ανοίξουν το στόμα τους, κάποιοι άνθρωποι, γιατί η εικόνα που βγάζουν δεν τους αρέσει και είναι μείον αυτό για κάποιον άνθρωπο. Ναι, τα ζεις κάθε μέρα, αυτά ξέρεις. Ευτυχώς ή δυστυχώς ζούμε στην εποχή των selfies. Της εικόνας. Οπότε και τα παιδιά αλλά και οι ενήλικες θέλουμε να έχουμε ένα όμορφο χαμόγελο. Οπότε εμείς αυτό κάνουμε ουσιαστικά. Ναι. Να σε ρωτήσω, γιατρέ μου, τώρα. Επειδή φαντάζομαι είναι απορία πολλών γονιών που έχουν ειδικά μικρά παιδάκια. Πότε πάει ένας γονιός το παιδάκι του στον ορθοδοντικό? Το πάει πριν στον οδοντίατρο και μετά στον ορθοδοντικό? Πώς γίνεται? Κοιτάξτε, στον οδοντίατρο θα πάει το παιδάκι από την ηλικία του 1 έτους. Δηλαδή θέλουμε τα παιδιά να μεγαλώσουν ουσιαστικά χωρίς τεριδόνες, με σωστή εκμάθηση της καλής στοματικής υγιεινής. Και στον ορθοδοντικό τα παιδιά θέλουμε να έρθουν περίπου σε ηλικία 6-7 ετών. Αυτό είναι που συστήνει η Κυπριακή Ορθοδοντική Ομοσπονδία, η Αμερικάνικη Εταιρεία των Ορθοδοντικών, γιατί σε αυτήν την ηλικία θέλουμε να δούμε πιθανά προβλήματα για να προλάβουμε να μην γίνουν χειρότερα στο μέλλον. Και είναι και περίοδος που μπορεί να αρχίσει ένα παιδάκι να βάζει σιδεράκια? Ναι, αν χρειαστεί. Συνήθως αυτές τις μικρές ηλικίες διορθώνουμε προβλήματα σκελετικά, δηλαδή στενές γνάθους. Στραβά δόντια? Στραβά δόντια όχι σε τόσο μικρές ηλικίες. Δηλαδή τα στραβά δόντια θα θέλαμε να τα διορθώσουμε ίσως σε ηλικίες γύρω στα 11-12, έτσι. Οπότε κυρίως σε μικρές ηλικίες διορθώνουμε σκελετικά προβλήματα. Εσύ διάβαζα κάπου, δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος, ότι η ορθότητα των δοντιών μας καθορίζει και το σχήμα του προσώπου μας, ή όχι? Ναι, είναι αλληλένδετα αυτά. Το σχήμα συνήθως του προσώπου, δηλαδή η σκελετική ανάπτυξη του προσώπου, αυτό κυρίως είναι γενετικό. Αλλά πολλές φορές τα στραβά δόντια μπορούν να κατευθύνουν τις γνάθους σε λαθασμένες θέσεις. Οπότε, αν προλάβουμε και διορθώσουμε τα δόντια νωρίς, αυτό μπορεί να προλάβει σκελετικά προβλήματα από να γίνουν χειρότερα στο μέλλον. Για να δούμε, παιδιά, αυτές τις εικόνες, για να μας τα εξηγήσει ο γιατρός. Έχουμε δύο περιπτώσεις, φίλες και φίλοι, δύο ανθρώπων. Είναι το πριν και το μετά εδώ, έτσι? Ναι, εδώ είναι μία ασθενής μας η οποία όταν ήρθε στο ιατρείο ουσιαστικά είχε ένα μεγάλο πρόβλημα χασμοδοντίας, δηλαδή τα δόντια της δεν είχαν καθόλου εφαρμογή στην πρόσθετη περιοχή. Οπότε εδώ ήταν ένα μεγάλο λειτουργικό πρόβλημα, δηλαδή αν τα δόντια σου δεν κλείνουν, άρα δεν μπορείς να φας σωστά, δεν μπορείς να δαγκώσεις ένα σάντουιτς σωστά. Μπορεί να κοιμηθείς και σωστά, έτσι. Εντάξει, το θέμα του ύπνου είναι ένα θέμα το οποίο αυτό που ονομάζουμε υπνική άπνοια έχει άμεση σχέση πάλι με τη σκελετική ανάπτυξη του κρανιοπροσωπικού συμπλέγματος, αυτού του προσώπου δηλαδή, αλλά κυρίως τα προβλήματα που είχαμε εδώ ήταν προβλήματα σκελετικά, μια πρόσθετη χασμοδοντία η οποία διορθώθηκε πάλι με το συνδυασμό ορθοδοντικής και γναθοχειρουργικής. Αυτό που λέμε εικόνα, τελείως διαφορετική εικόνα των δύο προσώπων, έτσι, το πριν και το μετά. Άλλο πρόσωπο. Αυτό που βλέπουμε εδώ, ναι, είναι ένα άλλο πρόσωπο. Στην ουσία η αυτοεπίθεση είναι που αλλάζει τεράστια αυτοεπίθεση. Το χαμόγελο. Για πάμε να δούμε και την άλλη την εικόνα μας, παιδιά. Εδώ. Νεαρή κοπέλα.
Ναι, εδώ είναι μια νεαρή κοπέλα, είναι μια επαγγελματίας δασκάλα χορού η Ιωάννα, η οποία ήρθε σε εμάς γνωρίζοντας ακριβώς το πρόβλημα που είχε, ήθελε να το διορθώσει. Η Ιωάννα έλειπε, δηλαδή ταξίδευε στο εξωτερικό για τις δουλειές που είχε και εμείς το διορθώσαμε αυτό κάνοντας μια θεραπεία με τα Invisalign διαφανείς νάρθηκες, πάλι με συνεργασία γναθοχειρουργικής, γιατί βλέπετε ότι εδώ το πρόσωπο είχε κάποια σκελετικά χαρακτηριστικά που έπρεπε να αλλάξουν, δεν κλείνανε σωστά τα δόντια γιατί κάτω η γνάθος ήταν πιο έξω. Οπότε πάλι η συνεργασία εδώ της ορθοδοντικής και της γναθοχειρουργικής έφερε τα επιθυμητά αποτελέσματα που είναι αυτά που βλέπουμε στις εικόνες. Γιατρέ μου, όταν μιλάμε για χειρουργείο, τουλάχιστον στα υπόλοιπα χειρουργεία που ξέρουμε, χρειάζεται μια προετοιμασία. Δηλαδή ο άνθρωπος, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι έτοιμοι να μπουν στη διαδικασία του χειρουργείου. Γίνεται προετοιμασία όταν πρόκειται για γναθοχειρουργική επέμβαση. Ναι, πρέπει να γίνει σίγουρα και μια ψυχολογική προετοιμασία. Γιατί το να αλλάξει το πρόσωπο, έστω και σε ένα, κατ' εμάς, σε καλύτερα αισθητικά πλαίσια, αυτό πολλές φορές μπορεί να μην είναι εύκολο για κάποιους ασθενείς. Και είχαμε κάποια περιστατικά τα οποία είχαμε θέματα, αλλά η σωστή ψυχολογική προετοιμασία του ασθενή είναι πάντα σημαντική. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που θίξατε. Χρειάζεται. Πολύ σημαντικό, γιατί σε κάθε εγχείρηση, πόσο μάλλον όταν πρόκειται για το πρόσωπό μας. Ναι. Τώρα, επειδή μιλάμε συνέχεια για τα σιδεράκια, πολλοί άνθρωποι, βέβαια έχουν βγει διάφορες μορφές τώρα, τεχνικές, υπάρχει χρονικό περιθώριο που πρέπει να μπουν? Η ορθοδοντική δεν υπάρχει χρονικό περιθώριο. Δηλαδή μπορεί να γίνει από νεαρή ηλικία μέχρι σε οποιαδήποτε ηλικία. Ναι, δεν είναι μόνο παιδιά, είναι και για ενήλικες. Και για ενήλικες. Ναι. Αλλά εδώ υπάρχει ο κανόνας ότι αν προλάβουμε κάτι είναι πολύ καλύτερο από να το θεραπεύσουμε. Έτσι. Άρα όσο πιο νωρίς γίνουν κάποια πράγματα είναι πιο σωστό. Όταν ξεκινούσε, φαντάζομαι, την ορθοδοντική, στο προσκήνιο ήταν μόνο τα σιδεράκια. Ναι. Ούτε καν τα χρωματιστά. Ναι. Σήμερα υπάρχουν και άλλοι τρόποι, πιο αποτελεσματικοί. Ναι, σήμερα έχει μπει στη ζωή μας οι θεραπείες με διαφανείς νάρθηκες, που είναι στην ουσία πλαστικά μασελάκια, να το πούμε έτσι απλά για να το καταλάβουμε, τα οποία αλλάζονται κάθε 7 μέρες, τα φορά ο ασθενής 22 ώρες την ημέρα, με μεγαλύτερο πλεονέκτημα ότι αυτά τα βγάζεις για να φας, τα βγάζεις για να βουτσίσεις τα δόντια σου, άρα έχεις καλύτερη στοματική υγιεινή, έχεις καλύτερη αισθητική και είναι και πολύ πιο άνετα. Αυτό έχει αλλάξει πραγματικά τη ζωή μας, αλλά η μεγάλη αλλαγή που έχει γίνει στην ζωή της, ας το πούμε, του οδοντιάτρου ή του ορθοδοντικού είναι η επανάσταση στην τεχνολογία. Δηλαδή πλέον έχουμε φύγει από τις παραδοσιακές μεθόδους που όλα γίνονταν. Μασέλα, θυμάμαι αυτή τη μασέλα που με την πλαστελίνη πάνω αυτά, για να πάρεις το αποτύπωμα του δοντιού. Ναι, τώρα υπάρχουν σκάνερς, είναι ειδικοί τρισδιάστατοι σαρωτές, οι οποίοι μας βοηθούν πάρα πολύ. Φαντάζομαι, επειδή παρακολουθείς εξελίξεις στην ορθοδοντική, ποιο είναι το επόμενο δηλαδή βήμα που θα γίνει? Τι περιμένεις να δεις τα επόμενα χρόνια? Ναι, αυτό που πάλι μπαίνει αργά και σταθερά στη ζωή των οδοντιάτρων και των γιατρών είναι αυτό που ονομάζουμε το artificial intelligence, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία ουσιαστικά πολλές φορές μπορεί να μας δώσει λύσεις εύκολες, γρήγορες και να μας βοηθήσει στο να πάρουμε κάποιες αποφάσεις, αλλά πάντα με φιδό. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να βγάλουμε από την εξίσωση. Του λάσπου θα είναι, του γιατρού θα είναι ένα ρομπότ να κάνει τη δουλειά? Όχι, βέβαια, εννοείται αυτό. Κι όμως υπάρχουν πλέον διαδικασίες οι οποίες ήδη τις χρησιμοποιούμε με θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Εντάξει, ξέρεις, είσαι πάντα χρήσιμο στην κουβέντα μας, γιατί μαθαίνουμε πράγματα κι εμείς. Ήθελα να σε ρωτήσω το άλλο το κομμάτι, αυτό του καθηγητή στο πανεπιστήμιο. Πώς είναι η επικοινωνία σου με τα παιδιά, τα νέα παιδιά? Ευρωπαϊκό. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι είναι χρέος μας, αν έχουμε κάποιες γνώσεις, να τις μεταδώσουμε πιο κάτω. Δηλαδή, και εσύ σαν δημοσιογράφος, αν τις γνώσεις σου, τις εμπειρίες σου, τις κρατήσεις μόνο για σένα, στην ουσία δεν είσαι καλός δημοσιογράφος. Οπότε η εμπλοκή μου με το Πανεπιστήμιο, εμένα μου έχει δώσει τα εφόδια, τη χαρά να μεταδίδω τις γνώσεις των 23 ετών που ασκώ την ορθοδοντική. Και νιώθω ότι είναι ένα κοινωνικό έργο το οποίο το οφείλουμε να το κάνουμε στον τόπο μας. Γενικά σ' αρέσουν τα κοινωνικά έργα όμως? Διότι ξέρω την πολύ μεγάλη δραστηριότητα που έχεις στη Λεμεσό με το βόλεϊ εκεί, με εκατοντάδες παιδάκια σε ακαδημίες,
Μια πολύ πρωτοποριακή δουλειά που κάνεις. Και το άθλημα συντηρείται έτσι, αλλά δίνεις κίνητρο και σε νέα παιδιά. Ναι, αυτό είναι, θα έλεγα, το πάθος μας. Μπορεί να μην ξέρουν πολλοί φίλοι, αλλά πάρα πολλοί φίλες και φίλοι. Υπάρχει ο γιατρός στη Λεμεσό και χρόνια, ασχολείται πάρα πολύ με το βόλεϊ και όχι τόσο με τις μεγάλες κατηγορίες, με τα μικρά παιδιά, έτσι. Ναι, πιστεύω έντονα ότι ο αθλητισμός μπορεί να αλλάξει τις ζωές. Πιστεύω στον υγιή αθλητισμό. Ήμουν αθλητής μικρός και πιστεύω ότι έχω πάρει πάρα πολλά μέσα από την εμπλοκή μου με τον αθλητισμό. Άρα είναι πάλι χρέος μου να δώσω πίσω στην κοινωνία. Μπράβο, γιατρέ μου. Μ' αρέσει όπως σκέφτεσαι και τα έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας για την παρουσία σου εδώ. Καλή συνέχεια.